Καλημέρα, σήμερα είπα να δοκιμάσω κάτι διαφορετικό. Είναι το πρώτο μου vlog. Οπότε ελάτε να δείτε πώς περνάω μια ημέρα μου. Εντάξει, εδώ ξύπνησα αγοροξυπνημένη full. Αλλά χάρηκα γιατί σήμερα είναι πάρα πολύ μεγάλη μέρα. Θα πάμε στο Be Well Festival. Οπότε έπρεπε να ξεκινήσω να ετοιμάζομαι, να γίνω μια όμορφη πεπέλα. Έβαλα εκεί τους όρους προσώπου και τις νεδεδικές μου για να γίνω μια όμορφη κοπελίτσα. Κοιτάξτε πώς λάβει το προσωπάκι μου. Μετά πήγα στην κουζίνα να φτιάξω το πρωινό μου. Δεν πάω πουθενά χωρίς να φάω πρωινό. Δεν ξέρω γιατί. Άλλοι πίνετε καφέ. Εγώ, άμα δεν φάω το πρωί, δεν μπορώ να ανοίξω το μάτι μου. Περίεργο πράγμα. Οπότε το κλασικό μου πρωινό είναι πάντα γιαούρτι, σε ένα μπολάκι. Βάζω και ταχίνι με κακάο και ψιλοκόβω και μια μπανάνα. Το ανακατεύω όλο αυτό και γίνεται ένα πάρα πολύ ωραίο μείγμα για το φούρνο. Όχι, πλάκα κάνω. Γίνεται πάρα πολύ ωραίο μείγμα για το στομάχι μου. Είναι πάρα πολύ ωραίο πρωινό και υγιεινότατο φυσικά και σου δίνει και τις θερμίδες που χρειάζεσαι για το πρωί. Φυσικά και κατευθύνθηκα προς το σαλόνι για να δω την αγαπημένη μου σειρά στο Netflix, το Alice in Wonderland, και ετοιμάστηκα και ξεκίνησα για το Be Well Festival. Είχε πάρα πολύ κίνηση, αλλά πάντα έχουμε συνοδεία της μουσικής, οπότε πέρασα καταπληκτικά μες στο αμάξι. Να βλέπετε και ο καιρός είναι λίγο κάπως, εννοείται. Και για να μην σας τα απολογώ, σιγά σιγά έφτασα και στο ΆΚΑ. Τι ωραίος χώρος είναι αυτό, ρε παιδί μου. Τι ωραίο, μαγικός. Τι ωραία τοπία. Τι ωραίο φεστιβάλ. Να ξεκινήσω από αυτό. Τι ωραία τα είχαν οργανώσει όλα. Πάρα πολύ ωραία. Όλα ήταν μαζεμένα σε γκρουπάκια. Δεν χανόσουνα. Βασικό κι αυτό. Φοβερά και έβγαλε και τη λίμνη. Είναι υπέροχα. Είχε άπειρα μαθήματα να παρακολουθήσεις. Είχε μέχρι και από θεραπείες ύπνου, είχε αρωματοθεραπείες, είχε χορούς. Στο ένα κάνανε γυμναστική, το άλλο κάνανε... Θα σας τα δείξω ένα. Εδώ κάνανε το Wellness Experience Fun. Εδώ είναι η Technogym. Φοβερά όργανα τα παιδιά τα Technogym. Δεν ξέρω αν τα έχετε δοκιμάσει ποτέ. Είναι... Γεια σας. Και φυσικά εννοείται πως έκανε και Pilates Reformer, γιατί άμα δεν κάνω εγώ ποιος θα κάνει. Μ' αρέσει πάρα πολύ να κάνω support σε άλλους συναδέλφους μου, γιατί πιστεύω ότι το αξίζουν και δεν χρειάζεται να υπάρχει ανταγωνισμός. Δηλαδή, έλεος, κάπου όπα. Επίσης, τα τάλμα της High Green είναι φοβερά κρεβάτια. Εδώ με βλέπετε με ένα εξωθυνωμένη. Μετά πήγα να βρω την κολλητή μου τη Μαριάνθη σε ένα πολύ ωραίο καφέ στη Πεντέλη, πολύ κοντά από το Άκα. Φάγαμε, ήπιαμε, είπαν τα νέα μας, περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Αυτό έφαγα, παιδιά, επιτέλους, πάρα πολύ ωραίο φαΐ. Και γύρισα σπίτι πτώμα, αλλά ήταν φοβερή εμπειρία, παιδιά, το Be Well Festival. Θα πηγαίνω κάθε χρόνο.